Είμαι με τη Βούλα στην πλατεία Εξαρχείων. Τη Βούλα την γνωρίζω από όταν ήμουνα κι εγώ μικρό παιδάκι και έμενα στα Εξάρχεια. Θα τη ρωτήσω για την ιστορία της. Βούλα, πόσο χρόνο ήρθε στην πλατεία Εξαρχείων? 16 χρονών, 17 δεν ήμουνα καλά δηλαδή, 16 χρονών ήμουνα. Έσκασα ένα βράδυ εδώ με μια κόμενα, διπλάσια χρόνια από μένα, με έφερε η γιαούζα, με είχε σκουτώσει κανονικά. Εκεί που πίναμε τα ούζα είδα στον γκαζόν, γιατί τότε η πλατεία είχε γκαζόν, είχε φυτά, ήταν ωραία, είχε το άγαλμα ενός μουσουργού, δεν θυμάμαι το όνομά του. Τι κόσμος μαζευότανε τότε στα Εξάρχεια, για ποια εποχή μιλάμε? Μιλάμε για το 77, το καλοκαίρι του 77 μιλάμε. Ναι. Μαζευόταν άλλος κόσμος στα Εξάρχεια, ήταν τελείως διαφορετικός ο κόσμος, πιο διαβασμένος, πιο ανήσυχος, ήταν ό,τι πιο ελεύθερο μπορούσες να συναντήσεις εκείνη την εποχή στην Ελλάδα. Τα Εξάρχεια. Και αυτό που μου άρεσε εμένα εκείνο το βράδυ ήταν ότι υπήρχε ένας μεγάλος κύκλος μέσα στον γκαζόν, παίζαν μουσικές, ξέρω εγώ, ας πούμε, μεγάλη παρέα. Ξέχασα και την κόμενα, τα ξέχασα όλα. Μπήκα μέσα στον κύκλο, δηλαδή γύρω στον κύκλο, κάθισα ανάμεσα σε δύο παιδιά. Σε λίγη ώρα είχα πιάσει συζήτηση, ούτε σπίτι πήγα, ούτε θυμάμαι πώς με χαιρέτησε η κόμενα, πώς τη χαιρέτησα, δεν θυμάμαι τίποτα. Την κόμενα την έβγαλα από τη ζωή μου, από μπροστά μου. Υπήρχε ερωτισμός στα Εξάρχεια τότες? Βέβαια, όχι μόνο ερωτισμός απλά. Υπήρχε και ήταν και η εποχή, ας πούμε, της σεξουαλικής επανάστασης. Για πες μου ιστορίες. Ήταν όμως κάτι αγνό, είχαμε κάτι σπίτια εδώ πέρα, έτσι, παλιά σπίτια νεοκλασικά, ξέρω εγώ, τότε δεν ήταν της μόδας, είχαν μπει όλοι σε πολυκατοικίες. Και ένα από αυτά ήταν το άδειτο, ξέρω εγώ, ας πούμε. Ερχόντουσαν γκόμενες εδώ πέρα που θέλαν, ξέρω εγώ, έτσι, να το κάνουν με παιδιά διαβασμένα, τέλος πάντων, που ξέρουν από αυτά. Ήταν, λέμε, και σεξουαλική απελευθέρωση. Τους γκέι τους ανεχόντουσαν τότες? Βέβαια, ναι, δεν υπήρχε θέμα. Εγώ είμαι γκέι, εγώ δεν το έκρυψα ποτέ. Και ένας άλλος φίλος μου, ο Σοκράτης, εδώ πέρα, ήμασταν πολλά χρόνια. Τη Σόνια τη θυμάσαι? Βέβαια. Για πες μου για τη Σόνια. Για πες μου για τη Σόνια, πώς έβγαινε εδώ στην πλατεία? Η Σόνια ήταν ντυμένη γυναίκα. Πολλές φορές έρχονταν ντυμένη γυναίκα η Σόνια εδώ στην πλατεία και δεν υπήρχε, όχι μόνο πρόβλημα, ήταν φίλος μας, κάναμε παρέα με όλο τον κόσμο άνετα. Δεν υπήρχε ρατσισμός το εναντίον. Θα θεωρούταν πολύ μεγάλη χωριατιά να μιλήσει άσχημα κάποιος σε κάποιον για την ταυτότητα τη σεξουαλική, ας πούμε. Δεν επιτρεπόταν τέτοιο πράγμα. Θυμάσαι παλιά άτομα που συχνάζανε εδώ στα Εξάρχεια, που αφήσανε κάποια ιστορία μικρή με την παρουσία τους? Μικρή και μεγάλη. Για πες μου. Από Σιδηρόπουλους, Άσιμους, Γόγου, Αλεξάνδρα, πολύ πέρα. Πώς το λένε, και άλλη μουσική πολύ, ας πούμε, από τα γκρουπ, ξέρω εγώ, είπα τα πρωτοκλασσάδα και καλά ονόματα του Εξαρχείου. Πότε αρχίσανε να αλλάζουν τα Εξάρχεια σε σχέση με αυτό που συνάντησες εσύ εκείνη την εποχή? Άρχισαν να αλλάζουν πάρα πολύ από την αρχή της δεκαετίας του 90, άρχισαν να αλλάζουν πάρα πολύ. Δηλαδή τι έγινε τότες? Μπήκε πάρα πολύ πρέζα και έξω κόσμος. Είχαν ακούσει για τα Εξάρχεια, είχαν ακούσει, ξέρω εγώ, τραγούδια του Σιδηρόπουλου, του Άσιμου και δεν ξέρω τι φαντάζονταν ο καθένας, ξέρω εγώ, θεωρήσαν μόδα. Για μας ήταν τρόπος ζωής, για αυτούς είναι κάτι σαν μόδα. Πρέπει να περνάς από τα Εξάρχεια. Σήμερα τι είναι τα Εξάρχεια για σένα, ναι? Όταν έρχεσαι στην πλατεία, τι αναπολύεις από το παρελθόν και τι σ' αρέσει περισσότερο τώρα σε σχέση με πριν ή το αντίθετο? Επειδή είπαμε ότι θα σου πω την αλήθεια μου χωρίς να φοβάμαι, εγώ, ας πούμε, νιώθω ότι είμαι η τελευταία των Μοϊκανών καθαρά από εκείνη την εποχή
Και δεν ξέρω, ας πούμε, πώς θα την κάνω από εδώ, αλλά θέλω να την κάνω. Για ποιο λόγο θες να την κάνεις ένα μέρος που πέρασες? Δεν μπορώ να βρω και πάρα πολλούς, ξέρω εγώ, ας πούμε. Περνάει η μέρα μου, ας πούμε, με κουβέντες χωρίς καμία φαντασία. Δεν έχουν φαντασία. Όχι γιατί είναι νέοι, ξέρω εγώ και έτσι, αλλά είναι γιατί σκέφτονται έτσι, όπως σκέφτονται οι περισσότεροι. Όσο καλά και αν το κρύβει η νεότητα. Θα φάνει κάπου. Φαίνεται και από την καφρίλα της στιγμής. Δηλαδή, τι δεν σ' αρέσει τώρα στην πλατεία? Ότι δεν μπορώ να συζητήσω. Ούτε καν να συζητήσω για κάποια πράγματα, ας πούμε, άνετα. Τα παιδιά, τα νέα παιδιά, σε σχέση με τα νέα παιδιά της εποχής εκείνης, ποιες διαφορές είναι? Έχει μπει μια συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων με συγκεκριμένο τρόπο σκέψης και παρεμβαίνει, περνάνε πολλά άσχετα παιδιά από εδώ πέρα με πολύ καλό χαρακτήρα, ανοιχτά, όντως θέλουν να μάθουν, όπως και ήμασταν κι εμείς νέοι και θέλαμε να μάθουμε και να τραβηχτούμε με τη ζωή. Ναι, υπάρχουν, αλλά μπαίνει στη μαφή αυτή στη μέση πάντα και τα πράγματα σταματάνε μέχρι εκεί. Κάτι έτσι αυθαίρετα, δεν είναι συνάδει καθόλου. Κάτι τελευταίο που θέλεις να μου πεις και το θυμάσαι με πάρα πολύ αγάπη από τα Εξάρχεια, ποιο είναι? Με αγάπη. Με αγάπη από τα Εξάρχεια. Ήταν τα πρώτα χρόνια που πέρασα εδώ στα Εξάρχεια. Τα πρώτα χρόνια. Τα πρώτα χρόνια, ναι, η ζεστασιά των ανθρώπων. Βρήκα εδώ, οι ιδέες τους. Δώσα μέσα στην ψυχή μου. Νιώθεις πλήρης σαν άνθρωπος, γιατί έχεις περάσει πάρα πολλά στη ζωή σου, δηλαδή, και είσαι από τα λίγα άτομα. Είμαι από τους λίγους ικανοποιημένους σε αυτή την ηλικία από τη ζωή τους. Πόσο χρονό είσαι, Βούλα μου? Είμαι 54 χρονών και είπαμε από το 1977, τώρα και είναι 2014. Έχουμε πάμε στο 15. Αλλά βέβαια έχω φύγει πολλές φορές και χρόνια από τα Εξάρχεια. Πολλές φορές έκανα τα ταξιδάκια μου, αλλά πάντα γύριζα εδώ. Γιατί βρήκα αυτά εκεί τα πρώτα χρόνια, αυτή την αγάπη, αυτές τις ιδέες, ξέρω εγώ, κάπου σε αυτό έμεινα εγώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Βούλα μου. Να είσαι καλά.